Ναι, γεια σας! Αυτό είναι το πρώτο μου gaming video που θα παίξουμε Minecraft και θα παίξουμε στο Lifeboat. Τώρα είναι βράδυ, πριν είχα ανεβάσει ένα δεύτερο βίντεο, αλλά το έσβησα γιατί δεν πολύ μου άρεσε. Πάμε. What the... Τι στο... Τι στο... What the... Oh yeah baby, oh yeah baby, oh yeah, oh yeah, oh yeah baby, oh yeah baby. Φύγε ρε, ρε, αυτή η κόμμενα είναι δικιά μου, φύγε, τώρα. Έλα ρε. Αχ, νουμπάκια. What the fuck, G? I know I'm the best. Oh, βλάκας. Νάκτε. Team. Μου είπες, δεν έχω πυρούνι. Να παίρνει. Πάμε. Εδώ έχει chest. Πού είναι? Πάμε από εδώ. Έχει chest από εδώ. Μια στιγμή νομίζω ότι έχασα όλα μου τα health. Έχασα τα health μου τόσο ωραία. Oh well. Τα έχει ζωή. Νομίζεις και μετά είσαι μαλάκας. Μου λείπει το iron chest, είναι πλάκα. Θα χαμηλώσω λίγο τον ήχο για να μ' ακούτε. Ωραία. Άντε γεια ρε. Full iron. Ω μαλάκα. Ένας άνθρωπος από dirt. Τι φάση. Έλα εδώ είπα. Έχεις καν θέμα. Εσένα είχα αντιμετωπίσει έναν ίδιο. Έχεις καν θέμα. Πες μου ρε, έχεις καν θέμα. Εσύ τι θες τώρα. Εσύ τώρα τι θες ρε. Τι θες. Κανείς δεν μου τρώει χείτε εμένα, κανείς. Καλά, όλοι οι μπάδες είναι. Γεια σου Sexy Steve. Ήρθα λίγο να σε κάνω. Έλα εδώ ρε. Πλάκα. Ξεκόλα λίγο. Έλα εδώ είπα τώρα. Έλα εδώ τώρα. Έλα εδώ ρε. Ξεκόλα λίγο. Άντε μπράβο.
δεν θα πάρει τίποτα. Έτσι ρε μάλλον, ότι δεν μπορούμε. Συγγνώμη αν δεν ξέρω αυτό το Rebel ή οποιοδήποτε άλλον. Με το μάν μου! Μάν μου! Άντε γεια. Κανένα Demon Sword θα βοηθήσει την κατάσταση. Θα σου αφήσω 2 sticks. Θα πάρω αυτό και όλα τα άλλα δικά σου. Χαρίζω. Δεν θέλω, είναι πανάχρηστα. Τι να τα κάνω. Μπορεί να πέφτεις από εκεί και δεν θέλω να το ρισκάρω αυτό. Έχω 2 iron chest λέει. Πάρε ένα παντελονάκι και θα κάτσεις στο σουρτάκι. Well. Πάμε! Τους σκοτώσουμε γιατί είμαστε μάγες. Σκατά. Έλα εδώ κάτω ρε που στο γερό. Όχι ρε μάν μου.
άσε με ρε, άσε με, είδα. Την έριξω βλάπας. Γεια σου, γεια σου, γεια σου. Το έχουμε ρε μάν μου. Όχι, όχι, μου και η ζωή μου, όχι! Και παιδιά πιστεύω αυτό ήταν το βίντεο, αν σας άρεσε κάντε ένα like, ένα subscribe και γεια σας.